στον πόνο. Μέρλι, έλα. Έλα εδώ τα αγόρτσι. Μπράβο, ρε, μπράβο, ρε, μπράβο, μπράβο. Μπράβο, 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 το αγόρι το όμορφο. Μπράβο. Ναι. Ναι. Πάρε ρε Χριστό, πάρε από εκεί. Εκεί. Τώρα δεν κάνεις σωστά, δεν κάνεις σωστά. Τι παίζει να είναι αυτό και μετά της. Πολύ κακός. Γυρνάει πίσω. Θα είναι πολύ γλυκά. Μόνο το πάνε τίποτα. Μόνο μια ασφάλεια που έχει ρίξει. Αυτό, άμα το γυρίσεις, σκουμπόλα.